Βγάλει φωτό. Σας τραβάω βίντεο τώρα. Βίντεο. Πες κάτι. Πες, ο Μπαμπακούλης είναι ο καλύτερος του κόσμου. Μόνη μου. Καλύτερα μόνη μου. Λοιπόν, να σας πούμε, αυτό το σπίτι μας αρέσει πάρα πολύ. Είναι λιώμενο, είναι αυτοκινούμενο μετακινούμενο. Έχει δικιά του αποχέτευση. Πού είναι? Χριστίνα! Πού είσαι, Χριστίνα? Θα το πιάσω. Θα το πιάσω. Πού το πιάσω? Πού το πιάσω? Πού το? Πού το? Πού το? Πού το? Όχι! Θα το πάω! Θα το πάω! Είναι εντός σχεδίου. Στείλε μου ένα φυλάκι. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Σ' αρέσει το καινούργιο σου σπίτι, Χριστίνα? Ναι. Δικό μου! Δικό μου! Δικό μου! Γεια! Γεια! Ο Εγγέλαδος χτύπησε. Αγάπη μου, μωρό μου. Μπούτι, Μαλαισίας. Πού πας τώρα, για πες που πας τώρα. Πας για μπάνιο πες. Πες εκεί, πάω για μπάνιο πες. Μπάνιο. Δεν είμαστε και πολύ ενθουσιασμένοι, πες το με πιο πολύ χαρά. Θα έπεφτε. Αχ, γελάμε. Σε λίγο θα κλαίγαμε όμως.